Guys, λοιπόν, έχω το τυχνούδι, χνουδίτσα. Κι άλλον ένα που έχει ένα. Έλα εδώ! Μη φύγες. Όχι! Και εμένα έχει παιδιά. Θα κάνει react. Εδώ θα μείνεις. Έχουμε εδώ πέρα και λέμε λοιπόν. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Τι είναι αυτό. Τουμ πάλι. Δεν αντέχω άλλο. Γελάω. Αλλά. Γιατί συμβαίνει αυτό. Δεν φύγε. Έλα ρε πιλαμπούλη. Άρχισε, τι έκανε. Σε έκανες τίποτα και πήδηξε. Πήδηξε πάνω. Λαμπολιτσιάνο. Δεν γελάμε τώρα. Αλλά που έχουμε καταντήσει ρε. POV οι άνθρωποι το 2000. Το 2025 έχουμε υφτάμενα αμάξια. Το 2025. No. La policía no. Λοιπόν, εγώ από αυτούς ήξερα μόνο τον Μπρ Παταπίμ και τον... Σουβλάκι το είδωρα. Όχι ρε. Και τον Τούγκ. Πώς τον λένε. Τους υπόλοιπους δεν τους ξέρω. Αν εσείς τους ξέρετε όλους, έχετε καμένο εγκέφαλο με τα brain rots. Ναι. Το βίντεο μας, μάξα μας, vlogs. Ναι, το ανεβάσαμε και σε δύο κανάλια. Μας κυνηγάει η αστυνομία, πήγαινε δείτε το. Είμαστε με τα ποδήλατα και μας κυνηγάει η αστυνομία. Ξεφύγαμε τώρα. Ναι, μπορεί να ακούσει και ένα πυροβολισμό στο βίντεο, αλλά ναι. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή. Σου μιλε μάμα, λάλα, τι είναι αυτός ο καναλάρας. Τριπιτρόπα, τι λέει. Οκ, πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Tralaleo. Tralala. Questo non è un semplice squalo, è uno squalo che piange. Perché? Perché? Voleva Όχι. solo cucinare, voleva solo Φόβο, τι amare, αστείο. ma ha perso tutto. Μα ξέρεις, ποιο είναι το αγαπημένο σου Dopo l'incidente πανθρακικό. con la lasagna esplosiva. Θα πει σήμερα. Δεν με αφήνουν, έχω πιει τόση Sprite που... 2, 1. Go! Tun, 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 tun. He doesn't knock. He summons. From the alley of Ωραία, πες το, nightmares, τουν, he τουν, τουν, came with σταγούρο. eyes full of chaos. Τουν, σαγούρο, οκ. Πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Γιατί τα ξέρω ρε βρω αυτά, είναι brain rot. Να μου το KFC. Πού πάει ρε, δεν πάω. Άμα το δω. Καλύτερα παίζει να είναι. Tralalero. Tralala. He was born, not an egg, in bucket. Ναι, ξέρετε κάτι. Δεν θέλω να ξαναπώ και έτσι είπαν είναι έτσι. Ούτε TikTok, ούτε τίποτα. Οκ. Αλλά τουνκ σαγούρ. Μπορώ άλλο. Τι κάναμε την αρχή. Οκ. Ωραία φίλε. Δεν μπορώ τώρα, πρέπει να δω κάτι άλλο. Τέραυδα. Θέλω να σπάσω αυτά τα brain rots και να μην τα ξαναδούμε. Ωραία, έχουμε και λέμε τι Q&A, ποιος είναι ο Άγγελος, τι είναι το TikTok, τέλος.